Μπάγκο. Υπάρχει νέα είσοδος και είναι η πρώτη επίσημη εμφάνιση του Τζος Πάουλ στο ελληνικό πρώτη πόντι για τον Τζον στο παιχνίδι. Άντιτς προσπαθεί να περάσει την μπάλα στον Πάουλ. Κλέψιμο για τον Περιστέρι. Με τον Θόρν θα πάρει ψηλά το screen. Θα αποφύγει τον Σλούκα. Η μπάλα στο Williams με αντίπαλο τον Πάουλ. Γυρίζει ο Williams. Η μπάλα δεν θα μπει και πάλι. Ο Williams έχει πάρει καλές πάσες, αλλά δεν έχει τελειώσει σωστά τις φάσεις. Πάουλ. Πάσα, γυρίζει για τον Ολυμπιακό η μπάλα. Παπα-Νικολάου. Δύσκολη προσπάθεια, θα αστοχίσει. Και καλό τρίποντο έχει βάσει των στατιστικών που τον ακολουθούν. Τώρα αυτό που θα αντιμετωπίσει, η δυσκολία που έχει να αντιμετωπίσει ο Πάουελ, ο οποίος μάλλον δεν έχει συνηθίσει αρκετά, είναι αυτό ότι περιμένει πίσω από τον παίχτη στην άμυνα. Κάτι που ο Ντόρσεϊ πολλές φορές το έκανε, έβγαινε από μπροστά και δημιουργούσε τεράστιο πρόβλημα στον αντίπαλο. Ο Πάουλ δεν είναι άγνωστος στην Ευρώπη. Όχι, βέβαια. Έχει παίξει και στη Ρωσία, έχει παίξει και στην Ιταλία. Αλλά η εμπειρία στο περισσότερο είναι από το NBA, ας πούμε. Και... Ναι. 6 χρόνια στο NBA για τον Τζος Πάουλ. Κομποδιέτας θα κάνει το drive. Ενώ τους είπε ότι θα πρέπει να πηγαίνουν κυρίως κοντά στο καλάθι και να εκμεταλλευτούν περισσότερο την δύναμη απέναντι στους αντιπάλους. Αυτές έτσι κάποιες από τις οδηγίες που μπορούν τουλάχιστον να μεταφερθούν από μικροφόνα από τα όσα είπε λίγο νωρίτερα. Ο Ολυμπιακός που έχει κάνει ήδη 8 λάθη, γι' αυτό φωνάζει ο Γιώργος Μπαρτζόκας. Τζος Πάουλ το έχει αυτό το σουτ. Όχι απλώς το έχει, άμα βρει ρυθμό. 37-26. Σιγά. Στην δεύτερη περίοδο εντός παιδιά, στο Περιστέρι έχει 3-7, ο Ολυμπιακός έχει 4-7. Ωραία πάσα, πολύ ωραία πάσα στο Westside. Το τρίποντο από το Περιστέρι. Εντάξει, αλλά αυτό δεν χρειάζεται συνεχώς. Αυτό διαβάζω σχεδόν κάθε εβδομάδα. Και το λίγο πολύ το χρησιμοποιούν όλες οι ομάδες. Αυτό εννοείται. Όταν τελειώνει ένα παιχνίδι, τελειώνει και πας στο επόμενο. Δεν έχει να κάνει με το αν έπαιξε καλά ή δεν έπαιξε καλά. Και ειδικά όταν μιλάμε για τον πρωταθλητή Ευρώπης και πρωταθλητή Ελλάδος, ο οποίος οι υποχρεώσεις του συνεχίζονται. Είχε φτάσει και τους 13, 35-22, αλλά από εκείνο το σημείο και μετά το Περιστέρι τρέχει